Σε ατμόσφαιρα κατάνοιξης, η προφιέρεια Ινό Μενεγάκη παραλαμβάνει το Ολυμπιακό φως από το βωμό της Ήρας στην αρχαία Ολυμπία. Το μακρινό ταξίδι της Φλόγας ως το Ρωσικό Κάφκασο, όπου θα διοργανωθούν οι χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες του Σότσι το 2014, ξεκινά. Το παρόν στην τελετή της Αφής στην κοιτίδα του Ολυμπισμού έδωσε ο νεοεκλεγής πρόεδρος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, Τόμας Μπαχ. Στην ομιλία του έστειλε μήνυμα κατά των διακρίσεων. Το μήνυμα του Ολυμπισμού είναι ότι η ανθρωπότητα γίνεται πλουσιότερη λόγω της διαφορετικότητας των πολιτισμών, των κοινωνιών και των επιλογών των ανθρώπων. Το Ολυμπιακό κίνημα δεν κατηγορεί ούτε αποκλείει κανέναν. Οι λαμπαδιδρόμοι θα μεταφέρουν παντού τις αξίες του Ολυμπισμού. Τις αξίες της ευγενούς άμυλας, της φιλίας και της απόρριψης των διακρίσεων κάθε μορφής. Και όπως λένε οι φίλοι μας από τη Ρωσία, εμπρός, φύγαμε. Let's go. Ο αθλητής του αλπικού σκι Γιάννης Αντωνίου παρέλαβε πρώτος το Ολυμπιακό φως. Η Ιερή Φλόγα, αφού περάσει από 33 πόλεις και 23 νομούς της Ελλάδας, θα παραδοθεί στους εκπροσώπους της Ρωσικής Αποστολής στις 5 Οκτωβρίου σε ειδική τελετή στο Παναθηναϊκό Στάδιο. Στη συνέχεια, το Ολυμπιακό φως θα ταξιδέψει σε ολόκληρη τη Ρωσία, προτού καταλήξει στις 7 Φεβρουαρίου στο Σότσι για την τελετή έναρξης των χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων.